Αλάργα από στραβό ραβδί και από κουτσούγα μίση. Μακράν να ίστασε από αόμα του ράβδων και από χολού πίδων. Γελάνε με τα λόγια. Στα αρχίδια μου τα δυο που είναι σαν καμπαναριό. Εις τους δύο όρχες μου που ομοιάζουν με ποδονοστάσιο. Πάντα όντε σε σκέφτομαι με πιάνει η κεφαλή μου. Μα όχι τούτη που θωρείς, η άλλη στο βρατσί μου. Μαντινάδα κριτικά. Αήποτε, όταν εσέ φέρω στην σκέψη μου, πονάει το κρανίο μου. Όχι αυτό που οράς, αλλά το άλλο, εντός της κελέας. Η ζωή ως το θάνατο είναι ένα μονοπάτι. Και από τον κόλο στο μουνί, δυο δάχτυλα και κάτι. Πες το. Από ενάρξεως ζωής έως θανάτου είναι μια μικρή οδός. Και από τον προχτών έως τον δύο δαχτυλών απόσταση. Πολύ τσιγάρα δρόμος. Αυτό ήταν ένα δείγμα. Έχει πλάκα και σίγουρα.